φίλοι μου, είμαι ο Γιώργος Ολιναρίτης από το Sold Out, στο αγαπημένο κανάλι τεχνών του YouTube, το 7 Arts. Απόψε θα σας κρατήσω συντροφιά και θα κάνουμε μια ιστορική αναδρομή στον αγαπημένο σας ήρωα κινουμένων σχεδίων, τον Mickey Mouse. Η επίσημη ημερομηνία γέννησης του Mickey Mouse λοιπόν είναι 18 Νοεμβρίου του 1928, όταν πρωταγωνίστησε στην ταινιούλα Steamboat Willie, το ατμόπλιο Willie, που ήταν η πρώτη ομιλούσα ταινία στον χώρο των κινουμένων σχεδίων. Στην πραγματικότητα, ο Mickey είχε κάνει την εμφάνισή του στη μεγάλη οθόνη λίγους μήνες πριν και συγκεκριμένα στην ταινία Plane Crazy 15 Μαΐου του 1928. Ο Disney εμπνεύστηκε τον Mickey στις αρχές του 1928, ταξιδεύοντας σιδηροδρομικός για δουλειές σε μια ιδιαίτερα δύσκολη περίοδο της ζωής του. Μόλις είχε χάσει τα εμπορικά δικαιώματα του πρώτου του ήρωα, του λαγού Oswald, και οι περισσότεροι συνεργάτες του είχαν αποσκυρτήσει στο μεγάλο του αντίπαλο Bob Binson των Universal Studios. Ο Disney δεν θα έκανε ποτέ το ίδιο λάθος και θα προάσπιζε στο εξής με τον εντελέστερο τρόπο τα εμπορικά δικαιώματα κάθε ήρωα που θα παρουσίαζε εφ' εξής. Μόλις επέστρεψε λοιπόν στο Los Angeles, έπεσε με τα μούτρα στη δουλειά μαζί με τον σπουδαίο κομίστα Ub Iwerks και σε λιγότερο από 3 μήνες ο Mickey έλαβε σάρκα και οστά. Αποφάσισε να του δώσει το όνομα Mortimer, αλλά η κυρία Disney θεώρησε το όνομα πομπόδες και αντιπρότεινε το Mickey, που επικράτησε τελικά. Η επιτυχία του μικροσκοπικού ποντικού, άμεση. Ο κόσμος, όταν ο κόσμος γελάει με τον Mickey, το κάνει επειδή είναι τόσο ανθρώπινος. Αυτό είναι το μυστικό της δημοτικότητάς του, συνήθιζε να λέει ο Disney. Στο σύμπαν των χάρτινων ηρών, οι στενότεροι συγγενείς του Mickey είναι τα νύψια του, Morty και Ferdy, και η αδελφή του Αμέλεια. Η Minnie είναι η αιώνια φιλενάδα του, διατηρεί στενή φιλία με τη μεγάλη οικογένεια των Duck, ενώ ο μεγάλος του αντίπαλος είναι ο μαύρος Pete. Το σκυλί του Mickey ακούει στο όνομα Pluto. Τη φωνή τους στο Mickey δάνεισαν ο Walt Disney, ο James McDonald και η Wayne Allwyn. Στις πρώτες ταινίες του ο Mickey ήταν σκανδαλιάρης, ερωτήλος και ενίοτε κακός. Αργότερα έγινε ξερόλα σε ξυπνάκιας, με λίγα λόγια το καλό παιδί, ο κύριος Τέλειος. Ήταν το τίμημα της επιτυχίας για τον Disney. Η προσωπικότητα του Mickey στις πρώτες ταινίες ήταν πιο σύνθετη και γι' αυτό πιο ενδιαφέρουσα σε σχέση με το μονοδιάστατο χαρακτήρα που ακολούθησε. Η μεγάλη επιτυχία του Mickey προσέλκυσε το ενδιαφέρον των εκδοτών και στις 13 Ιανουαρίου του 1930 έκανε την πρώτη του έντυπη εμφάνιση. 4 χρόνια αργότερα είχε το δικό του λήμα στη διεθνούς κυρίως εγκυκλοπαίδεια Μπριτάνικα. Στην Ελλάδα κατέφθασε με μεγάλη καθυστέρηση από τις εκδόσεις Τερζόπουλου μόλις το 1966. Την Παρασκευή 1 Ιουλίου ένα περιοδικό μικρού σχήματος με τον Mickey στο εξώφυλλο, έτοιμο να επισκεφτεί την Ελλάδα, προκάλεσε συναγερμό στις τάξεις των λιλιπούτιων αναγνωστών. Ο Mickey έγινε ο πρώτος ήρωας κινουμένων σχεδίων που απέκτησε το δικό του αστέρι στο περίφημο πεζοδρόμιο της φήμης στο Hollywood. Η τελετή έγινε στις 18 Νοεμβρίου του 1978, ανήμερα των 50 γενεθλίων του. Το αστέρι του Mickey βρίσκεται στη διεύθυνση 6925 Hollywood. Για δεκαετίες ο Mickey Mouse μονομάχησε σκληρά με τον Bugs Bunny της Warner για τον τίτλο του πιο δημοφιλούς ήρωα κινουμένων σχεδίων. Το 1988 οι δύο μεγάλοι αντίπαλοι τα βρήκαν και πρωταγωνίστησαν από κοινού στην ταινία του Robert Zemeckis «Ποιος ταξίδεψε, παγίδεψε τον Roger Rabbit». Η φήμη του Mickey γρήγορα μετατράπηκε σε πηγή εσόδων, μεγάλη πηγή εσόδων για τον Disney, που είναι μία από τις μεγαλύτερες πολυεθνικές εταιρείες του κόσμου. Ο μικροσκοπικός ποντικός πρωταγωνιστή στον κινηματογράφο, την τηλεόραση, τον τύπο. Εικονίζεται σε ρολόγια, μολύβια, σεντόνια, πετσέτες και σε πολλά ακόμα προϊόντα. Κάθε χρόνο συνεισφέρει στα ταμεία της Disney πάνω από 5 δισεκατομμύρια δολάρια. Ο Mickey Mouse είναι για κάποιους το σύμβολο της αμερικανικής αισιοδοξίας, επινοητικότητας και ενεργητικότητας, ενώ για κάποιους άλλους ένα από τα πιο δυνατά χαρτιά του αμερικάνικου πολιτιστικού υπεριαλισμού. Η αμερικάνικη underground κουλτούρα τον χρησιμοποίησε ως αντίρροα στην ταινία «Ο Mickey Mouse στο Βιετνάμ» το 1968. Αναφέρθηκα, αγαπημένοι μου φίλοι, σε έναν από τους πολύ αγαπημένους ήρωες κινουμένων σχεδίων, ο Mickey Mouse. Στείλτε μας και εσείς τα μηνύματα να μας πείτε τη γνώμη σας, αν αγαπάτε το Mickey Mouse, αν αγαπάτε κάποιον άλλον ήρωα κινουμένων σχεδίων, με ποιον ήρωα ταυτιστήκατε στα παιδικά σας χρόνια. Εγώ, ας πούμε, προσωπικά ως Γιώργος, τηλεοπτικά έβλεπα από μικρός τα Στρουμφάκια, τα αγαπούσα πάρα πολύ. Ο Mickey Mouse με συνόδευσε πολύ στα παιδικά μου χρόνια και πολλοί άλλοι ήρωες. Είναι πολύ όμορφο
ήρωες που αγαπήσαμε, που οπτικοποιήθηκαν, είτε εντύπως, ηλεκτρονικά, τηλεοπτικά, να μαθαίνουμε κάποια πράγματα για την ιστορία τους. Πίσω από την οποία πολλοί βέβαια κέρδισαν πάρα πολλά χρήματα. Είδατε, από κάποια χρόνια μετά αποτέλεσε πολύ σημαντική πηγή εσόδων ο Μίκη για Disney. Αυτό ήταν ένα βιντεάκι με μια σύντομη αναδρομή του Mickey Mouse, του σημαντικού και αγαπημένου αυτού ήρωα κινουμένων σχεδίων. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που πιστεύω σας κράτησα καλή συντροφιά και με αυτό το βιντεάκι. Εσείς πάντα παραμένετε στην παρέα του 7Arts, ένα κανάλι πραγματικά που αγαπάει τις τέχνες, αγαπάει τον πολιτισμό και καθημερινά σε τακτά χρονικά διαστήματα σας ενημερώνω για ό,τι συμβαίνει στον κόσμο, για ό,τι συμβαίνει στις τέχνες, για ό,τι συμβαίνει στον πολιτισμό. Για όλους εσάς που όπως και εμείς αγαπάμε πραγματικά τον πολιτισμό και τις τέχνες. Καλό βράδυ. Να ξαναπώ για άλλη μια φορά, όπως είχα πει και στο προηγούμενο βίντεο που αναφέρθηκα στον Oscar Wilde, να έχουμε πίστη, αισιοδοξία, τα καλύτερα είναι μπροστά μας, δεν χάνουμε ποτέ την ελπίδα, πάντα να ονειρευόμαστε, να αγαπάμε πρωτίστως τον εαυτό μας, αν αγαπάμε τον εαυτό μας θα αγαπήσουμε και τους άλλους, το πιστεύω ακράδαντα αυτό. Εσείς λοιπόν είστε στο κανάλι του YouTube του 7Arts, κάντε εγγραφή, κάντε subscribe, κλικάρτε το καμπανάκι που είναι ακριβώς δίπλα από την εγγραφή, οπότε για όποιο νέο βιντεάκι ανεβαίνει θα είστε πάντα ενήμεροι. Μέχρι το επόμενο βίντεο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν παρεούλα, καλό βράδυ, πολλά φιλιά. Today and the world is waiting.